Φίλοι και φίλες, σε αυτόν το βίντεο θα σας δείξω πώς να αλλάζετε μόνοι σας το διάφραγμα αυτής της υδραυλικής σκούπας. Είναι για πισίνες, είναι Zodiac, αυτή είναι T3 λέει εδώ και έχει αυτόν το διάφραγμα. Αυτόν το βρήκα εγώ στο eBay από την Αυστραλία. Στην περιγραφή του βίντεο, κάτω από το βίντεο, θα σας βάλω το σύνδεσμο από που αγόρασα το νέο αυτό διάφραγμα. Τώρα, όταν διαπιστώσετε ότι η υδραυλική σκούπα δεν μετακινείται, που αναλόγως της τιμής της είναι πολύ φτηνή σκούπα σε σχέση με άλλες ηλεκτρικές σκούπες και πολύ πιο ευκολόχρηστη, άμα δείτε ότι δεν μετακινείται την ώρα που δουλεύει η αντλία της πισίνας, κατά κανόνα έχει μπει κάτι μέσα στο διάφραγμα ή έχει σχιστεί το διάφραγμα κάπου εδώ. Λοιπόν, για να το αντικαταστήσουμε θα πρέπει, αφού αποσυνδέσουμε τα λάστιχα με τα οποία κινείται, πιέζοντας αυτά τα δύο άκρια εδώ, να αφαιρέσουμε τούτο πρώτα. Μετά αυτό καμιά φορά είναι σφιχτό και θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσετε κάβουρα για να το ξεβιδώσετε. Θα πρέπει να ξεβιδωθεί τούτο. Μετά βγαίνει τούτο, είναι εδώ μέσα το διάφραγμα και ξεβιδώνει εδώ. Προσέχουμε όταν θα το ξαναβάλουμε να έρθει μέχρι έξω τούτο, να φαίνεται εδώ λίγο το διάφραγμα, αλλιώς δεν θα μπαίνει. Οπότε τώρα τούτο για να βγει πρέπει να το σπρώξουμε προς τα μέσα. Θα το πιέσετε με λίγο δύναμη για να βγει, θα το βοηθήσετε και λίγο από εδώ και θα βγει τούτο έξω. Και τώρα θα πρέπει να βγάλουμε το λάστιχο από εδώ, έτσι. Και όπως βλέπουμε έχει σχιστεί, το βλέπετε? Έχει σχιστεί, το βλέπετε καλά. Οπότε τώρα αυτό δεν διορθώνεται με τίποτε. Πάει για πέταμα και θα πάρουμε ένα νέο, το οποίο θα πρέπει να ξαναβάλουμε εδώ. Έτσι να μπει καλά, έτσι να κάτσει, ωραία. Έχω ευθυγραμμίσει αυτά τα βέλη με αυτόν το σημείο. Και στις δύο αυλακώσεις που υπάρχουν εδώ θα καθίσουν τα δύο αυτιά του διαφράγματος. Να φιλήσει τώρα τούτο, να μπει εδώ, τούτο θα μπει έτσι δαμε, αλλά βασικά πρέπει να το τραβήσουμε ένα από εδώ να έρθει. Εντάξει, ωραία, τώρα που ήρθε η δουλειά μας θα γίνει, πάμε πίσω, βιδώνουμε. Υπάρχει τούτον εδώ, προσέχουμε να είναι σωστά, όχι ανάποδα. Αν είναι ανάποδα τούτον το δαχτυλίδι πάλι δεν θα γίνει η δουλειά μας. Αν όμως είναι ορθά τοποθετημένο θα γίνει. Μια χαρά, μπαίνει και έρχεται αυτόν εδώ και βιδώνει. Και αυτό ήταν, φίλοι και φίλες. Το έχουμε αντικαταστήσει από μόνοι μας και θα πληρώσουμε μόνο την αγορά του. Ωραία. Και τώρα θα μπουν τα λάστιχα και θα δουλέψει. Και μάλιστα, όπως βλέπουμε τώρα η σκούπα μας δουλεύει και ανεβαίνει και στα τυχώματα, μια χαρά. Έτσι πρέπει να δουλεύει η σκούπα όταν δουλεύει η πόμπα της πισίνας. Εάν η πόμπα της πισίνας δουλεύει και η σκούπα μας δεν κινείται, θα πρέπει να το ψάξουμε, γιατί είτε κάποιον αντικείμενο απορροφήθηκε μέσα στο διάφραγμα και δεν το αφήνει να δουλεύει, είτε το διάφραγμά μας έχει σχιστεί. Οπότε θα πρέπει να το αντικαταστήσουμε όπως σας δείχνω στο βίντεο. Αυτή λοιπόν είναι μια φθηνή σκούπα, γύρω στα 180 ευρώ μαζί με το σωλήνα της και με τα μεταφορικά της για να έρθει από το Amazon. Αυτή είναι λοιπόν η αντικατάσταση του διαφράγματος σε αυτήν την υδραυλική σκούπα πισίνας. Αυτό είναι όλο. Δώστε ένα like στο βίντεο και προωθήστε το σε όσους πιστεύετε ότι θα το χρειαστούν. Και να είστε καλά. Αυτή είναι μια σχετικά φτηνή σκούπα, γύρω στα 180 ευρώ, έρχεται από το Amazon, ενώ άλλες ηλεκτρικές είναι γύρω στα 1000 ευρώ, είναι ογκοδέστατες και πρέπει να ηλεκτροδοτούνται για να δουλεύουν, ενώ αυτή δεν χρειάζεται ηλεκτροδότηση. Αυτή η πισίνα είναι με αλάτι, δεν χρειάζεται χλώριο, είναι πολύ πιο υγιεινή και ούτε χρειάζεται winter start το χειμώνα. Τώρα άνοιξε για πρώτη φορά μετά από το χειμώνα.
από μία περίοδο 6 μηνών και πλέον που ήταν κλειστή και παρόλα αυτά φαίνεται αρκετά καθαρή. Όμως έχει σκέπαστρο και παραμένει κλειστή, καλυμμένη καθ' όλη τη διάρκεια της χειμερινής περίοδου και ανοίγει όταν αρχίσουν οι ζέστες.